Είστε έτοιμοι για κόντρα? Ναι! Είστε έτοιμοι για πλακέ? Ναι! Είστε έτοιμοι για κόντρα πλακέ? Ναι! Δεν είναι παιχνίδι! Δεν είναι show! Δεν είναι talk show! Είναι το κόντρα πλακέ! Και τώρα κοντά σας, το παιδί Δελφίνι, ο Σπύρος Παπαδόπουλος! Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα. Τι κάνετε, καλά είστε? Ωραίο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Ωραίο κόσμο έχουμε σήμερα. Πολύ ωραίο κόσμο. Γεια συγγνώμη. Λέω εδώ. Ποια είναι η Βιολέτα? Βιολέτα ποια είναι? Βιολέτα ποια είναι? Εσύ είσαι η Βιολέτα? Να κάτσω εδώ, Βιολέτα. Για να κάτσω. Τι είναι? Πώς σε λένε καλά εσύ? Κατερίνα. Κατερίνα. Η Βιολέτα? Εγώ είμαι η Βιολέτα. Εγώ από τη Σάμο. Εγώ είμαι ο Σπύρος. Από τον Πειραιά. Εσύ? Βίκη. Η Βίκη. Αντιλάλουνε οι φύλακες. Το πιάσατε, το υπονοούμενο το πιάσατε. Πόσο χρόνο είσαι, Βίκη? 15. 15 είναι η Βίκη, παιδιά. Σήμερα έχει Δευτέρα 6 Μαΐου. 6 Μαΐου. Δευτέρα 6 Μαΐου το 2007. Μπορεί να μου περιμένεις έξω τον Μπακάκο. Ρε τι τραβάω. Λοιπόν. Πώς σε λένε? Βασίλης. Βασίλη, πόσα φτερά έχει ο ψήλος? Πόσα? 5. 5 φτερά έχει ο ψήλος. Πόσα? 7. Συγγνώμη. Κανένα. Πόσα? Κανένα. Και πώς σε λένε? Στράτο. Ο Στράτος λέει κανένα και κέρδισε ένα ραδιοκαστόφωνο στο κινητού. Λοιπόν. Απόψε, από σήμερα αρχίζουν εκπλήξεις τρομερές. Και για σας και για σας. Λοιπόν, για σας, αργότερα σε κάποια φάση του παιχνιδιού που θα σας φωνάξω εγώ, έχει κάποιος την ευκαιρία από εσάς, κάποιος ή κάποιοι να κερδίσουν τρομερά δώρα. Αξίας 1 εκατομμυρίου και πάνω. Εντάξει, θα θέλω συγκεκριμένα. Όσο για σας, πραγματικά από σήμερα αρχίζει μια πολύ μεγάλη έκπληξη στο Κόντρα Πλακέ για εσάς που μας βλέπετε από το σπίτι, όπου θα σας πω λεπτομέρειες αργότερα, αλλά σας λέω εκ των προτέρων θα τρελαθείτε. Θα τρελαθείτε. Τους παίκτες μας. Τάσο. Απόψε κοντά μας είναι ο Ηλίας, ο Νίκος, η Ματίνα, ο Μάνος και ο Μανώλης. Και είναι όλοι τους χειμερινοί κολυμβητές. Κόντρα σε αυτούς είναι ο Ηλίας, ο Γιάννης, ο Βασίλης, ο Νάσος και ο Χάρης. Και είναι όλοι τους ναυαγοσώστες. Καλή επιτυχία! Καλησπέρα. Χειμερινοί κολυμβητές. Ο Ηλίας. Καλησπέρα, Ηλία. Καλησπέρα, Νίκο. Καλά. Καλησπέρα. Τι γίνεται, Νίκο μου? Γεια σου, Ματινάκη. Πόσο χρόνο είσαι, Ματινάκη μου? Είμαι 21. Α, τα έχεις, τα γνωρίζεις σου. Μάνο, καλησπέρα. Γεια σου, Μανώλη μου. Καλησπέρα. Χειμερινοί κολυμβητές. Μάλιστα. Ο Μάνος, από ό,τι βλέπω, ο Μάνος, έχεις παραγγείλει ότι θα ήθελες στη συνέντευξη που σου κάνανε να έχεις μία χελώνα στο σπίτι σου. Έτσι είναι? Έτσι. Μία χελώνα στο Μάνο. Γρήγορα για να ξεκινήσουμε. Ορίστε. Ο Μάνος με το χελωνάκι του. Ευχαριστώ. Ανεβήκατε, εντάξει. Καλά είμαστε. Θα πάμε πολύ καλά και στη συνέχεια. Ηλία, με τι ασχολείσαι? Είμαι χημικός μηχανικός. Χημικός μηχανικός. Και το χειμώνα κολύμπει? Συνέχεια, μόνο χειμώνα. Το καλοκαίρι καθόλου. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, τον Νίκο. Το καλοκαίρι. Καθόλου, μόνο το Καθόλου. χειμώνα. Δηλαδή, τι ιδεολόγος? Εντάξει. Εννοείς το καλοκαίρι, όχι γιατί? Την βρίσκεις ζεστή? Πολύ ζεστή. Το χειμώνα είναι πιο κρύο, είναι πιο καλά. Ματίνα, δηλαδή το χειμώνα πας βουνό, ας πούμε. Μας αρέσει καλύτερα το χειμώνα. Το Το καλοκαίρι τίποτα? έχει πολύ κόσμο. Μάλιστα. Μάνο, Βέβαια, το καλοκαίρι έχει πολύ ζέστη, μαυρίζεις. μαυρίζεις, Έχουμε μια θάλασσα δική μας το χειμώνα. Μάλιστα. Μάνο μου, δεν μου λες,
Η λιγότερη βαθμή θερμοκρασία που έχεις κολυμπήσει ποτέ πώς ήταν? Γύρω στους 0. Γύρω στους 0. Και κολυμπάς? Μια χαρά. Μανώλη, επίσης το ίδιο? Ναι. Το χειμώνα έχει ένα επιπλέον καλό. Βλέπουμε καλό κόσμο. Βλέπετε καλό κόσμο. Ζολότα και τέτοια πράγματα. Αλλά. Λίγοι αλλά εκλεκτοί, έτσι. Πάστε. Πάμε να γνωρίσουμε τους αντιπάλους σας. Οι θρυλικοί ναυαγοσώστες. Πάστε. Τι γίνεται, Ηλία? Μια χαρά. Καλά. Ναυαγοσώστης. Εξ επαγγέλματος ή από χόμπι, ας πούμε? Εξ επαγγέλματος. Εξ επαγγέλματος. Δουλεύεις ναυαγοσώστης? Όχι πάντα. Όχι πάντα. Τα καλοκαίρια. Τα καλοκαίρια. Το χειμώνα πιο άσος. Αυτοί εντάξει, δεν έχουν αλλαγή. Δύσκολη δουλειά, εύκολη, ευχάριστη? Επικίνδυνη. Επικίνδυνη δουλειά. Γιατί το καλοκαίρι δεν έχει φουρτούνα, γιατί είναι επικίνδυνη? Δεν έχει σχέση φουρτούνα. Αλλά τι έχεις? Αλλά μετά ξέρεις να κολυμπάς ή όχι. Πρέπει να ξέρεις να κολυμπάς. Λοιπόν, μαθαίνουμε από τον Ηλία απόψε. Για πρώτη φορά από το κόντρα πλακιά ακούγεται η μεγάλη αλήθεια. Για να είσαι ναυαγοσώστης πρέπει να ξέρεις να κολυμπάς. Γιάννη, μην μου πεις ότι ξέρεις και εσύ να κολυμπάς. Αρκετά. Ξέρεις. Δηλαδή τα σωσίβια δεν τα έχετε για εσάς, ελπίζω, έτσι. Όχι για τους άλλους. Βασίλη, έχεις δουλέψει αρκετές φορές ναυαγοσώστης? 2-3 χρόνια. Σου έχουν τύχει περιπτώσεις? Όχι, στην Ελλάδα είναι καλοί κολυμπητές. Είναι καλοί. Ναι. Χάνουμε όμως κάθε χρόνο κάμποσους ανθρώπους, Συνήθως είναι μεγάλοι. Συνήθως είναι μεγάλοι. Δεν σου έχει τύχει δηλαδή καμιά οδυνηρή περίπτωση? Όχι. Μάλιστα. Να σου άφηνα έξω. Εγώ αντί για σωσίβιο χρησιμοποιώ τα μπρατσάκια. Τα μπρατσάκια τα... Ναι, είναι πιο ασφαλή. Και έτσι δεν βουλιάζεις ποτέ, έτσι. Ο καλός ναυαγοσώστης είναι αυτός που δεν έχει κινδυνεύσει ποτέ ο ίδιος. Χάρη, δουλεύεις ναυαγοσώστης. Απρόπτα υπάρχουν στη δουλειά? Σίγουρα. Υπάρχουν. Καρχαρίες και τέτοια. Καρχαρίες. Όχι, εγώ νομίζω ότι υπάρχουν και άλλου είδους απρόπτα, επειδή έχω κάνει ναυαγοσώστης. Δείτε ένα απρόπτο που μου έχει συμβεί. Αναδουλειά έχει και σήμερα τίποτα δεν έχει να σώσουμε. Τι να κάνουμε? Όλο μαντραχαλέ έχουμε δει μέσα. Δέστε ρε κορίτσια κανένα. Ωπω, τι έχουμε εδώ? Αμά. Εδώ κοίτα. Ωραία, πες μέσα ρε παιδάκι μου. Κάθονται και λιάζονται. Κοίτα, πήγαινα μαντράχαλα από και το κορίτσι, Έλα, μην έστω. Είστε μέσα ρε κορίτσια να κάνουμε καμιά δουλειά εδώ πέρα. Τι έχουμε εδώ, παιδιά? Αμάν. Εδώ είμαστε, αγόρι. Τι συμβαίνει, τι? Βοήθεια! Άμα δεν ξέρεις πάλι να μην μπαίνεις μέσα. Κάνε μας, κάνε, βγάλ' το, ας σε βγάλω χείλη. Τι δουλειά κάνουμε, άσε μα δε. Καρνάβαλα. Εδώ, όχου κορίτσι μου. Εδώ είμαστε. Σήκω, έλα σηκώνε, έλα σήκω. Προχώρα, μπες μέσα. Όπο, επεμβαίνω, παιδιά. Επεμβαίνω. Όπο. Με τον μπαρδόν. Τι κάνεις εκεί πέρα, ρε? Ούστρα, από το χαμό. Έρχομαι, περίμενε. Κάνε σε τρελά! Κινδυνεύει μου κινητό! Ξέρεις πώς θα γλίτωσω! Δεν θα πνιγώσουνε, είναι βαθιά εκεί πέρα! Θα πνιγώσουνε κορίτσι, κάτσε καλά! Τι θα σε κάνω? Θα πνιγείς βρε, θα πνιγείς! Σε τρελά! Σε σου λέω! Κάποιο λάθος έγινε, παιδιά. Αυτές είναι, τι αχάριστες που είναι. Θέλει να τις σώσεις και δεν θέλει. Κάτσε να σε σώσουμε, ρε. Άμα του πας και ζητούμε κι εμείς. Λοιπόν, αυτά είναι, συνάδελφοι. Καλό το επάγγελμα, έχει και τα πρόοπτα του. Για να δούμε τώρα το απόψινό μας παιχνίδι τι μας επιφυλάσσει. Εσείς, επαναλαμβάνω, μείνετε μαζί μας γιατί έχουμε τρομερή έκπληξη, θα σας την πω αργότερα. Ερώτηση πρώτη, φύγαμε! Ο Ηλίας και ο Ηλίας. Λοιπόν, να σας πω αμέσως. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους, συνάδελφοι, και ψάχνουμε τις 6 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση «Πες μια περιοχή της Ελλάδας που βγάζει καλή γραβιέρα». Ο Ηλίας. Κρήτη. Κρήτη, μη φωνάζεις και εγώ κοντά στο μικρόφωνο, σου δώσω καμία, σου πω εγώ. Καλά, μην Ο Πίνακας, παρακαλώ. Ναι! Παρακαλώ, περάστε. Νίκο.
Επαναλαμβάνω, Νίκο, την ερώτηση. Μία περιοχή της Ελλάδας που βγάζει καλή γραβιέρα. Καλαμάτα. Καλαμάτα, ο Πίναξ θα πει. Όχι. Ματίνα. Μέτσοβο. Μέτσοβο είπε η Ματίνα, ο Πίναξ τι λέει. Βεβαίως. Μάνο. Μυτιλίνη. Μυτιλίνη λέει ο Μάνος. Πίναξ. Μάλιστα. Ήπειρος. Ήπειρος. Ήπειρος λέει ο Μανώλης. Παρακαλώ, Πίναξ. Νομίζω περιλαμβάνεται το Μέτσοβο, έτσι δεν είναι. Συσκέπτεστε χαμηλοφόνος, παρακαλώ, Ηλία. Ιωάννινα. Ιωάννινα, παρακαλώ, Πίναξ. Γιάννενα. Νίκος. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, Πίναξ. Όχι. Και φύγαμε να ξεκινήσουμε από το Χάρη. Χάρη. Τρίκαλα. Τρίκαλα λέει ο Χάρης, ο Νάσος. Τρίκαλα. Τρίκαλα λέει και ο Νάσος. Γρεβενά. Ο Βασίλης λέει Γρεβενά. Ο Γιάννης. Κεφαλονιά. Κεφαλονιά λέει ο Γιάννης και πρέπει να αποφασίσει ο αρχηγός ο Ηλίας. Τρίκαλα. Τρίκαλα λέει ο Ηλίας και ο Πίναξ τι λέει. Όχι. Σημερινοί κολυμβητές λοιπόν προηγούνται. Καλή αρχή. 76 έναντι 0. Να δούμε τις υπόλοιπες απαντήσεις. Η 6 Δοδόνη και η 4 Νάξος. Ερώτηση δεύτερη. Φύγαμε. Χαιρετηθείτε παρακαλώ. Χαιρετηθείτε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 5 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση «Πες κάτι που συμβαίνει τον Απρίλιο». Νίκος. Η Ανάσταση. Ανάσταση. Συμβαίνει τον Απρίλιο η Ανάσταση. Πάσχα. Μάλιστα. Υπάρχει όμως και δημοφιλέστερη. Γιάννη. Λέμε ψέματα. Λέμε ψέματα την Πρωταπριλιά. Παρακαλώ, Πίναξ. Πρωταπριλιά βεβαίως. Τόσο σε ο Γιάννης. Για να σε δω, Βασίλη, σε ακούω. Έρχονται τα πουλιά πίσω. Έρχονται τα πουλιά. Για να δω, παρακαλώ. Όχι. Πάμε εκδρομές. Ορίστε. Εκδρομές. Πάμε εκδρομές. Πίναξ. Όχι, συσκέπτεστε χαμηλοφόνος. Πες τα κάτι που λουλούδια. συμβαίνει τον Απρίλιο. Χάρη. Ανθίζουν τα λουλούδια. Ανθίζουν τα λουλούδια. Παρακαλώ. Βεβαίως. Συνεχίζουμε με τον Ηλία. Ηλία, τι συμβαίνει τον Απρίλιο. Θα βγει γαϊδουράκι. Θα βγει. Το ξέρω. Έλα. Α, και η μεγάλη σας ευκαιρία για αντεπίθεση. Μανώλης. Βλέπουμε μπάσκετ. Βλέπουμε μπάσκετ. Το Final Four. Final Four. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Final Four. Final Four, Ηλίας αποφασίζει. Final Four Παρίσι. Final Four. Άσε με το Παρίσι, μωρέ. Ορίστε, Final Four. Όχι. Απαγωσώστες. Πέσαμε τώρα στα βαζέλια εκεί πέρα και καλά όλοι οι Final Four. Σιγά με το Final Four. Φου μέτραγε το καλάθι, ρε. Ήταν άγκυρο να αρχίσω. Έλα. Για να δούμε τις υπόλοιπες απαντήσεις, παρακαλώ. Υπόλοιπες απαντήσεις. Η 5 Αγίου Γεωργίου, η 4 αρχίζει η ζέστη και το σκορ είναι 89 οι ναυαγοσώστες, 76 οι χειμερινοί κολυμβητές. Πάμε για τρίτη ερώτηση. Χαιρετηθείτε και περιμένετε τώρα γιατί ο λόγος απευθύνομαι σε εσάς αγαπητοί και αγαπητές τηλεθεάτρες και τηλεθεατές. Εδώ είναι η μεγάλη έκπληξη που σας υποσχέθηκα. Λοιπόν, από σήμερα, Δευτέρα 6 Μαΐου, έχετε την δυνατότητα να κερδίζετε μέχρι και 500.000 βλέποντας το κόντρα πλακέ. Τι συμβαίνει και πώς θα συμβαίνει αυτό. Αγοράζετε το περιοδικό Σταυρολίνο. Παρακαλώ. Ανοίγει το Σταυρολίνο. Στη μέση βρίσκεται αυτό εδώ. Βλέπετε. Σελίδα πρώτη, Λότο, Προπό, εκατομμύρια, ΟΠΑΠ, Θρύλο, Αστρολογική Ιδεολογία. Αυτά. Πρώτη σελίδα. Ανοίγετε στην τρίτη σελίδα όμως, παρακαλώ. Και εδώ βλέπετε διάφορα κουτάκια. Εδώ πέρα λέει εβδομάδα πρώτη, γιατί από σήμερα αρχίζουμε. Εβδομάδα πρώτη, ημέρα πρώτη, Δευτέρα. Εδώ λοιπόν, στην ερώτηση που θα πω εγώ τώρα, θα βγουν οι απαντήσεις οι σωστές στον πίνακα. Εντάξει. Όποιος από εσάς έχει τις απαντήσεις, υπάρχουν κάποιες απαντήσεις σωστές. Όποιος από εσάς λοιπόν έχει τη σωστή απάντηση στο περιοδικό του, σε αυτό που θα πάρει από το περιοδικό του, έχει τη σωστή απάντηση, μπορεί να κερδίσει μέχρι και 500.000 δραχμές. Αρκεί να τηλεφωνήσει μόλις βγάλει ο πίνακας τη σωστή σειρά με τις απαντήσεις και δει ότι τα έχει εδώ, πρέπει να τηλεφωνήσει στο 3333 555, επαναλαμβάνω, 3333 555 μέχρι τις 10:30 το βράδυ. Θα τηλεφωνήσετε και θα πείτε, εγώ στο χαρτί μου που βρήκα από το Σταυρολίνο έχω τη σωστή σειρά και τις σωστές απαντήσεις. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να κερδίσετε έως και 500.000 δραχμές. Εάν είναι ένας ο νικητής, ευχαριστώ. Εάν είναι παραπάνω από ένας, μοιράζονται τις 500.000.
να μην το ξαναπώ, έχει γίνει πολλή διαφήμιση, τα ξέρετε. Δεν θα επανέλθω. Καλή επιτυχία, καλή τύχη σε όλους. Είναι πολλά τα λεφτά. Συνεχίζουμε λοιπόν για την ερώτηση, την τρίτη ερώτηση, την τρίτη μας ερώτηση, η οποία σας επαναλαμβάνω ότι είναι και η ερώτηση που παίζετε εσείς από το σπίτι. Λοιπόν, να χαιρετηθήκατε. Ματίνα Βασίλης. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 5 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση «Πες κάτι που φοράνε οι άνθρωποι χειμώνα-καλοκαίρι». Βασίλης. Ρούχα. Ρούχα, λέει ο Βασίλης. Πίναξ. Όχι. Ματίνα. Εσώρουχα. Πιο μακριά από το μικρόφωνο. Εσώρουχα είπε η Ματίνα, παρακαλώ, Πίναξ. Βεβαίως. Μάνο, επαναλαμβάνω την ερώτηση. Πες κάτι που φοράνε οι άνθρωποι χειμώνα-καλοκαίρι. Κάλτσες. Κάλτσες, παρακαλώ, Πίναξ. Το καλοκαίρι συνήθως δεν φοράμε. Μανώλης. Παπούτσια. Παπούτσια, παρακαλώ, Πίναξ. Βεβαίως. Ηλία. Γυαλιά. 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 Πίναξ. Βεβαίως. Νίκος. Κοσμήματα. Κοσμήματα. Ο Πίναξ. Βεβαίως. Έλα, Ματινάκη μου. Παντελόνι. Παντελόνι, λέει η Ματίνα, παρακαλώ. Όχι, συσκέπτεστε χαμηλοφόνο εσείς. Μάνο. Δεν ξέρω. Προσπάθησε, θα βγει γαϊδουράκι, προσπάθησε. Χειμώνα καλοκαίρι. Θα βγει. Βγήκε. Και είναι η μεγάλη σας ευκαιρία για την επίθεση. Χάρης. Ρολόι. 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 Το ίδιο. Ρολόι, ο αρχηγός. Ρολόι. Και είπε ρολόι ο Ηλίας και ο Πίναξ τι λέει. Ναι! «177 οι ναυαγοσώστες, 76 οι χειμερινοί κολυμβητές». Και απευθύνομαι τώρα σε εσάς τους τηλεθεατές. Αυτό που βλέπετε στον πίνακα, οι απαντήσεις. Δηλαδή, εσώρουχα, παπούτσια, ρολόι, κοσμήματα, γυαλιά. Όσοι έχετε, αυτή είναι η νικήτρια στήλη του παιχνιδιού μας. Όσοι έχετε στην κάρτα σας αυτή την νικήτρια στήλη, αυτές τις λέξεις, αυτή τη σειρά, έχετε κερδίσει, αν είναι ένας, 500.000 δραχμές, αν είναι περισσότεροι από ένας, μοιράζονται 500.000 δραχμές. Αυτό θα συμβαίνει κάθε μέρα από το Χρυσό Σταυρολίνο και το Κόντρα Πλακέ. Καλή σας επιτυχία. Λοιπόν, πάμε τώρα σε εσάς, αστέρια μου. Βλέπω ότι είσαστε πολύ χαλαροί και πολύ άνετοι όταν γίνεται εδώ το παιχνίδι. Νομίζετε ότι είναι εύκολα τα πράγματα, Ναι. Θέλετε να δοκιμάσει κανείς από εσάς να δείτε. Ναι. Για πάμε γρήγορα να δούμε ποιος θα δοκιμάσει. Έλα εδώ. Γρήγορα. Έλα εδώ. Λοιπόν. Τάσο, περίμενε. Περιμένετε. Τάσο, πες μας γρήγορα, σε περίπτωση που κερδίσει, τι θα κερδίσει. 8 ημέρες για 2 άτομα στην εξωτική Τζαμάικα. Ένα ταξίδι αξίας 1.100.000 δραχμών. 8 ημέρες στις μαγευτικές παραλίες της Καραϊβικής υπό τους ήχους του Bob Marley και των άλλων μάγων της Ρέγκε. Καλό σας ταξίδι! Έτοιμοι είμαστε. Πώς σε λένε? Σε λένε Νίκη. Η Νίκη λοιπόν, η Νίκη. Καλείσαι να απαντήσεις. Εδώ πέρα βλέπεις κάποιες απαντήσεις. Η ερώτηση είναι τι χρώμα είναι το εσώρουχο που φοράτε. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους, έτσι, όχι εσείς τις φοράτε. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και απαντήσανε αυτά τα χρώματα. Δεν είναι όμως τη σωστή σειρά. Κατά τη γνώμη σου, ποια θα ήταν η σωστή σειρά? Πώς θα απαντήσανε? Με ποιο χρώμα πρώτο, ποιο δεύτερο, ποιο τρίτο, μέχρι πέμπτο. Εάν βρεις τη σωστή απάντηση, κερδίζεις αυτό που είπε ο Τάσος. Ένα απίστευτο ταξίδι που θα σου μείνει εξέχαστο. Ξεκίνα τώρα, έχεις 20 δευτερόλεπτα. Βάλτα, μόνοι σου. Είσαι σίγουρη? Λέγεται. Σίγουρη είσαι? Ρίξτε μια ματιά ακόμη μέχρι να τελειώσει ο χρόνος. Σίγουρη? Λοιπόν. Ο χρόνος τελείωσε. Τέλμα. Κράτω το μικρόφωνο σου. Ο χρόνος τελείωσε και είναι λάθος. Κάτω ο επόμενος. Γρήγορα, ο επόμενος. Έλα εδώ εσύ. Όχι, φύγε εδώ. Έλα εδώ. Γρήγορα, επόμενος.
Λοιπόν, έχεις 20 δευτερόλεπτα. Γρήγορα. 20 δευτερόλεπτα. Είσαι σίγουρη? Θες να αλλάξεις τίποτα όσο σου λέει? Σίγουρη? 1000%. 1000%. Είναι 1000% σίγουρη και είναι λάθος. Λάθος. Διαφημίσεις και σε λίγο έχουμε συνέχεια. Μέρος δεύτερον, λοιπόν. Μένει ένας, θα δοκιμάσει άλλος ένας. Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό το βράδυ αυτή τη δουλειά. Ποιος θα δοκιμάσει? Τώρα ρε παιδιά, με φαίνεται σε δύσκολη θέση, αφού ξέρετε την αδυναμία μου. Πώς σε λένε κοπέλα μου σένα? Χριστίνα. Χριστίνα σε λένε? Είμαι Ολυμπιακός. Είσαι Ολυμπιακός. Κοίτα, κοίτα πώς με κοιτάει ρε. Το άτομο. Και πόσο χρόνο είσαι? 20. Προχωρά κάτω. Προχωρά κάτω. Να δούμε από πού είναι τα δώρα του κοινού μας σήμερα. Παρακαλώ. Η αγελάδα αρμέγεται στην κουζίνα σας. Η πορτοκαλιά μεγαλώνει από κάτω δίπλα στην αγαπημένη σας τούρτα, ενώ τα ψάρια κολυμπάνε στο τελευταίο σιρτάρι. Είναι ο κόσμος που χάρη στα 2 μοτέρ και στο βιολογικό σχεδιασμό του νέου σας Έλκο διατηρείται φρέσκος και ολοζώντανος. Ψυγείο καταψύκτες Έλκο. Έλκο. Σιγουριά και εύκολη ζωή. Εκεντρικότητες εκατομμυριούχων. Λότο. Ονειρεμένα κέρδη. Το λότο χτυπάει πάντα 2 φορές. Λοιπόν, έτοιμοι είμαστε. Τρίτη και τελευταία απόπειρα για το κοινό. Εάν δεν το βρεις, άλλο δεν έχουμε παιδιά. Αύριο, εδώ θα είμαστε πάλι. Λοιπόν, τρίτη και τελευταία απόπειρα. Είδες τα λάθη, κορίτσι μου, τα πρόσεξες τα λάθη. Έχεις μόνο 20 δευτερόλεπτα στη διάθεσή σου. Χριστίνα μου, μόνο 20 δευτερόλεπτα. Καλή επιτυχία. Να φύγει ο χρόνος τώρα. Φύγαμε! Άσπρο, μαύρο, μπλε, ροζ, σιέλ. Είσαι σίγουρη? Είσαι σίγουρη? Σιγουρότατα. Σίγουρη? Έχεις ακόμα χρόνο να αλλάξεις. Όχι? Σίγουρη? Ήτανε η τελευταία απόπειρα. Να δούμε την αποκάλυψη τώρα. Κάτσε από εδώ. Βλέπουμε την αποκάλυψη. Πρώτο λέει άσπρο. Για να δω. Άσπρο. Δεύτερο. Μαύρο. Μαύρο. Τρίτο. Εδώ είναι ο πόνος. Τρίτο. Πώς θες να αλλάξεις? Μπλε. Εδώ. Τα. Λοιπόν. Το ταξίδι είναι στην Τινησία. Αλλάζεις? Τινησία. Αλλάζεις? Ναι! Κέρδισε στη Τζαμάικα. Καλό ταξίδι. Χριστινάκη μου, καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Να πάω στο καλό. Γεια σου. Κατέβα κάτω. Λοιπόν, συνεχίζουμε εμείς. Αυτό θα συμβαίνει κάθε μέρα, παιδιά. Κάθε ημέρα από το κοινό θα υπάρχουν 1, 2 ή 3 ανάλογα τυχεροί, οι οποίοι θα κερδίζουν ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Από εμάς, για σας, με αγάπη. Λοιπόν, για να δούμε πού έχουμε μείνει. Τώρα έχουμε χειμερινή κολυμβητές 76, 177 οι ναυαγοσώστες και πάμε για την πρώτη ερώτηση στα διπλά λεφτά. Φύγαμε! Ο Μάνος με το Νάσο, είσαστε έτοιμοι? Λοιπόν, ρωτήσαμε παιδιά 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 4 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση πες τι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που κάνει τούμπες. Μάνο. Ακροβάτης. Ακροβάτης λέει ο Μάνος. Παρακαλώ, πίναξ τι λέει? Ναι! Λοιπόν, επαναλαμβάνω την ερώτηση. Πες τι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που κάνει τούμπες, Μανώλη. Κλόουν. Κλόουν, λέει ο Μανώλης. Ο Πίναξ τι λέει? Βεβαίως. Ηλία. Μασκότ μιας ομάδας. Μασκότ μιας ομάδας. Παρακαλώ. Ο Πίναξ. Όχι. Νίκο. Τρελός. Τρελός. Παρακαλώ, Πίναξ. Βεβαίως. Ας είναι και εμένα λαμπρά.
Ματινάκη. Γυμναστής. Γυμναστής. Παρακαλώ, πίναξ. Όχι. Τα χέρια σου, στα χείλη σου κρεμόμαστε. Μάνο. Αθλητής. Αθλητής, λέει ο Μάνος. Παρακαλώ, πίναξ. Όχι. Και πάμε τώρα, παιδιά μου. Από την απάντηση του αρχηγού εξαρτώνται 152 πόντι. Παραλάβεις λιγότερη ερώτηση. Χάρη. Την επαναλάβεις. Την επαναλάβω την ερώτηση. Πολύ ευχαριστώ. Πες τι μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που κάνει τούμπες. Τι μπορεί να είναι. Δεν ξέρεις. Νάσο. Αθλήτριας ενόργανη. Αθλητής ενόργανης. Αθλητής καράτε. Αθλητής καράτε. Ενόργανη. Ενόργανη, Ηλίας. Ενόργανη. Ενόργανη, πινάξ. Όχι. Για να δούμε τι απαντήσανε, βρε παιδιά. Η ερώτηση που λείπει. Ποια είναι η ερώτηση, η τέταρτη απάντηση. Ευτυχισμένος, χαρούμενος. Κέρδισε το λότο, ας πούμε. Και το σκόρ είναι 177-228. Ερώτηση δεύτερη, φύγαμε. Μανώλης Χάρης. Λοιπόν, ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 3 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση «Πες κάτι για το οποίο οι διαφορετικές γενιές έχουν και διαφορετικά γούστα». Μανώλη. Μουσική. Μουσική. Πινάξ. Υπάρχει και δημοφιλέστερη όμως. Χάρη, κοντά στο μικρόφωνο λίγο. Για την παιδεία. Για την παιδεία, λέει ο Χάρης. Παρακαλώ. Όχι. Και ξεκινάμε με τους κοινωνικούς πολιτικές. Ηλία μου, μισό λεπτό να σου επαναλάβω την ερώτηση, να μην γίνει παρανόηση. Πες κάτι για το οποίο οι διαφορετικές γενιές έχουν και διαφορετικά γούστα. Διασκέδαση. Διασκέδαση, πινάξ. Μάλιστα. Ένα ακόμα λεπτό. Νίκο. Εμφάνιση. Εμφάνιση, μόδα. Παρακαλώ, πινάξ. Μάλιστα. ...378 και είστε οι νικητές της βραδιάς. Οι χειμερινοί κολυμβητές με 378 πόντους. Λοιπόν, να δούμε από πού είναι τα δώρα των παικτών μας για σήμερα. Θέλετε σκούπισμα σκέτο ή πατηταπέτο. Η νέα ηλεκτρονική πολυσκούπα Leader της Ronson σκουπίζει σε βάθος χάρη στο μοναδικό πατηταπέτο. Πλένει τέλεια. Είναι ευέλικτη και πανίσχυρη. Λοιπόν, όχι σκούπισμα σκέτο, νέα Leader της Ronson με πατηταπέτο. Με την εγγύηση Βασιλιάς. Είναι κρυστάλλινος ήχος Rax. Κασέτες, βίντεο και ήχου Rax. Πετράκης ΑΕ. It's time for you to live your first Festina chronograph. Festina chronographs. Time for action. Για να παίξετε και να ζήσετε από κοντά την μοναδική ατμόσφαιρα του Κόντρα Πλακέ, τηλεφωνήστε μας στο 64 03 009. Κόντρα Πλακέ, λοιπόν, μεγάλη επιτυχία, όλο και καλύτερα, όλο και περισσότερα. Όλο και περισσότερη χαρά, όλο και περισσότερο γέλιο και περισσότερα δώρα. 177.000 οι ναυαγοσώστες μας και την αγάπη μας. 378 οι χειμερινοί κολυμβητές. 1 εκατομμύριο η Χριστίνα και 500.000 μοιραστήκατε εσείς απόψε. Ή μπορεί να είναι ένας, δεν ξέρω. Θα ξέρουμε αύριο. Ή ένας ή παραπάνω. Εάν είναι ένας ο τυχερός του Σταυρολίνο, του Χρυσού Σταυρολίνο, κέρδισε 500 ολόκληρες χιλιάδες. Θα σας το πω άλλη μια φορά, αν και έχει γίνει καταιγισμός από την διαφήμιση. Λοιπόν, στο Σταυρολίνο, στο κέντρο του, βρίσκεται μία κάρτα. Στην κάρτα μέσα υπάρχουν 5 κουτάκια που είναι οι μέρες της εβδομάδος με κάποιες απαντήσεις. Εάν στην τρίτη ερώτηση του κανονικού παιχνιδιού, όπου θα λέω εγώ κάθε μέρα, βγουν οι απαντήσεις στον πίνακα και έχετε τις σωστές απαντήσεις στη σωστή σειρά, κερδίζετε 500.000. Ο τυχερός ή η τυχερή θα βλέπουν το όνομά τους κάθε βράδυ στις 11.30 ακριβώς στην τηλεόραση του Μέγκα. Θα βλέπουν το όνομά τους και το ποσό που κερδίσανε. Επαναλαμβάνω ότι απαραίτητη προϋπόθεση είναι να τηλεφωνήσετε το αργότερο μέχρι τις 10.30 στο 33-33-555. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα στους παίκτες μας πάλι. Έχετε κερδίσει 378.000. Πάμε για το εκατομμύριο. Ποιοι δύο θα εκπροσωπήσουν την πεντάδα. Θα παίξω εγώ και ο Μανώλης. Ο Ηλίας και ο Μανώλης. Διαφημίσεις και σε λίγο μεγάλος τελικός.
Έτοιμοι λοιπόν για το μεγάλο τελικό, για το εκατομμύριο. Ο Ηλίας είναι έτοιμος και ο λίγο αγχωμένος. Ξέρουμε ότι δεν είναι θέμα γνώσεων εδώ, είναι θέμα αυτοκυριαρχίας. Και ταχύτητας. Ταχύτητας και κυρίως να έχουμε στο μυαλό μας τι απάντησε ο κόσμος, έτσι, όχι τι θα απαντούσαμε εμείς. Λοιπόν, οι ερωτήσεις είναι 5, τα δευτερόλεπτα είναι 15, για να μην χάνουμε χρόνο. Άμα δεν κολλήσουμε σε μια ερώτηση, πάμε παρακάτω. Καλή επιτυχία. Φύγαμε. Πες ένα φρούτο που το κόβει συνήθως σε κομμάτια. Καρπούζι. Ένα αρχαίο Έλληνα θεό. Δίας. Ένα διαυγές ποτό. Πότκα. Ένα διάσημο Κώστα. Καραμαλής. Ένα είδος ανθρώπινου δοντιού. Τραπεζίτης. Μάλιστα. Για να δούμε τι συλλέξαμε. Λοιπόν, ερώτηση πρώτη. Πες ένα φρούτο που το κόβει συνήθως σε κομμάτια. Είπες καρπούζι, η έρευνα έδειξε 25. Δεύτερη ερώτηση. Έναν αρχαίο Έλληνα θεό. Είπες Δίας, η έρευνα έδειξε 32. Καλά πάμε. Καλά πάμε. Ένα διαυγές ποτό. Είπες βότκα, η έρευνα έδειξε 33. Δηλαδή για πολύ καλά συζητάω. Να δούμε. Ένα διάσημο Κώστα. Είπες Καραμαλής, η έρευνα έδειξε 18. Ένα είδος ανθρώπινου δοντιού. Είπες τραπεζίτης, η έρευνα έδειξε 36. 144. Όχι από εδώ. Λίγο. Να σβήσει ο πίνακας. Έλα ο επόμενος. Έλα ο επόμενος. Χαλάρωσε, Μανώλη μου, χαλάρωσε. Έχεις πάρα πολύ εύκολο έργο. 144 πόντους έχει κάνει ο μεγάλος, οπότε την ψυχραιμία σου μόνο θέλω και το εκατομμύριο είναι δικό σου. Λοιπόν, 20 δευτερόλεπτα. Κάντε λίγο ισχύα, μπλάκος καλά. 20 δευτερόλεπτα καιρό. Έτσι. Εάν ακούσει αυτό τον ήχο, σημαίνει ότι έχει δοθεί απάντηση. Εντάξει. Καλή επιτυχία. Ψύχρεμος, φύγαμε. Πες ένα φρούτο που το κόβει συνήθως σε κομμάτια. Μήλο. Ένα αρχαίο Έλληνα θεό. Ηφαίστος. Ένα διαυγές ποτό. Κονιάκ. Ένα διάσημο Κώστα. Μητσοτάκης. Ένα είδος ανθρώπινου δοντιού. Τραπεζίτης. Άλλο. Κοινόδοντας. Τελειώσαμε. Ερώτηση πρώτη. Πες ένα φρούτο που το κόβει συνήθως σε κομμάτια. Είπες μήλο. Η έρευνα έδειξε 32. Η δημοφιλέστερη απάντηση ήταν μήλο. Και νομίζω ότι πάμε πολύ καλά. Ερώτηση δεύτερη. Έναν αρχαίο Έλληνα θεό. Είπες Ηφαίστος. Η έρευνα έδειξε 3. Δημοφιλέστερη απάντηση ήταν Δίας. Ζεύς. Ένα διαυγές ποτό. Είπες κονιάκ. Η έρευνα έδειξε 0. Δημοφιλέστερη απάντηση ήταν βότκα. 179. Πάμε για 21 πόντους σε 2 απαντήσεις. Ένα διάσημο Κώστα. Είπες Μητσοτάκης. Η έρευνα έδειξε 30. Και πήραμε το εκατομμύριο. Λέτε εδώ. Σκίσατε. Και σταματήσαμε, τα πηγαίνετε πολύ πιο ψηλά. Μπράβο. Σε καλή μεριά. Να τα ευχαριστείτε, ταξίζετε, να τα χαρείτε. Καλή σας νύχτα. Αύριο πάλι μαζί. Σιγά τώρα. Και βεβαίως
ηγέρθη θέμα. Ναι, χρειάζεται που και που να λέμε κανένα ψέμα ή πάντα την αλήθεια και αυτό δείχνει, ας πούμε, μια γενναιότητα και μια καθαρότητα στις σχέσεις. Περί του θέματος αυτό που ηγέρθη θα επιχειρηματολογήσουν ο Ηλίας υπέρ της αλήθειας και ο Παναγιώτης υπέρ του ψέματος. Ηλίας! Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Αλήθεια λοιπόν. Χρόνια. Αλήθεια βέβαια. Και πάλι και πάντα αλήθεια. Πάντοτε αλήθεια. Ποτέ ψέματα. Ποτέ ψέμα. Αυτό δεν είναι ψέμα που πες τώρα. Όχι. Δεν έχεις πει ποτέ αλήθεια. ψέματα. Ποτέ. Είμαι υπέρ της αλήθειας. Μάλιστα. Σας ακούμε. Παρακαλώ, χρόνο. Αλήθεια. Πόσο νόημα έχει αυτή η λέξη, ποια η πραγματική της αξία, πόσο άραγε επιδράσει στις ανθρώπινες σχέσεις, ερωτήματα που πραγματικά απασχολούν όλους μας. Αλήθεια. Μια λέξη με 7 γράμματα. Μια λέξη που σημαίνει πολλά. Μια λέξη που μπορεί να νικήσει τα πάντα. Είναι γεγονός αναμφισβήτητο ότι υπάρχουν πολλοί που υποστηρίζουν ότι είναι προτιμότερο πολλές και δύσκολες καταστάσεις να τις αποφεύγουμε. Να τις οροποιούμε με ένα πρόσχερο ψέμα, με μια φτηνή δικαιολογία. Σίγουρα όλα αρνητικά θα είναι ευχάριστα. Τα προβλήματα εν μέρει θα ξεπεραστούν. Όμως αλίμονο. Κατασκευάζουμε ένα χάρτινο πύργο. Ένα πύργο έτοιμο να καταρρεύσει στην πρώτη δυσκολία, στο πρώτο ταρακούνημα. Η κατάσταση τότε θα είναι ανεξέλεγκτη, αδύνατο να διορθωθεί. Πρέπει λοιπόν η αλήθεια να λάβει, να γίνει πιστεύω στόχος και σκοπός όλων μας. Γεμίστε τη ζωή σας με εφόδια, την ειλικρίνεια, την αλήθεια, την εμπιστοσύνη. Να είστε απόλυτα σίγουροι, η αλήθεια πείθει πάντοτε καλύτερα και από το πιο καλοσχεδιασμένο ψέμα. Έλα όμως που υπάρχει και η άλλη όψη του νομίσματος, το ψέμα, ότι που και που χρειάζεται και που και που είναι ευεργετικό και ότι που και που στολίζει τη ζωή μας. Παρακαλώ το ψέμα λοιπόν να επιχειρηματολογήσει ο Παναγιώτης. Γεια σου Παναγιώτη. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Παρακαλώ. Από την αρχή θέλω να τοποθετηθώ υπέρ του ψέματος για τους λόγους που θα εξηγήσω αμέσως. Ποιος δεν έχει χρησιμοποιήσει στη ζωή του το ψέμα σαν δικαιολογία για να βγει από μια δύσκολη θέση. Ποιος δεν έχει πει ψέματα για να καλύψει κάποιο φίλο, αλλά ακόμη και για να πετύχει κάποιο προσωπικό όφελος, έστω και μικρό. Φυσικά δεν συνιστώ να στηρίζουμε τη ζωή μας πάνω σε ψέματα, διότι κάποια στιγμή ίσως αποκαλυφθούν και τότε θα γκρεμιστούν όλα όσα έχουμε πετύχει. Αλλά σας καλώ να μην βιαστείτε να κρίνετε υπέρ της αλήθειας και να αναλογιστείτε πόσες φορές έχετε βοηθηθεί προσωπικά από ένα μικρό ψέμα. Πολλοί άλλωστε λένε ότι το ψέμα είναι η άλλη πλευρά της αλήθειας, το συμπλήρωμά της και ο αντίποδάς της. Μην ξεχνάτε επίσης ότι πολύ συχνά το ψέμα σώζει, ενώ μια αλήθεια μπορεί να σκοτώσει. Και τέλος, όλοι όσοι λέτε ότι λατρεύετε την αλήθεια, μόλις έχετε πει το μεγαλύτερο ψέμα. Μπάστε. Δεν λέω ποτέ ψέματα. Τι είπα τώρα. Είπα ψέμα. Μάλιστα. Άρα αποκλείεται να πω αλήθεια λέγοντας αυτό το πράγμα. Γιατί λέω, αν λέω αλήθεια, μπορώ να λέω αλήθεια. Τι. Καλά, με συγχωρείτε, παιδιά. Για να, λοιπόν, ο Ηλίας υπέρ της αλήθειας. Παναγιώτης υπέρ του ψέματος. Είσαστε ψεύτες και απατεώνες. Ψεύτες και απατεώνες. Δεν τρεπόσετε λίγο. Ότι δείχνουν όλοι λατρεύετε την αλήθεια εσείς και δεν έχετε πει ποτέ ψέματα. Ψέματα! Ψέματα, μουσι! Παρ' όλα αυτά, ο Τάσος να μας πει τι κερδίζει ο Ηλίας. Ο Ηλίας κερδίζει 3 ημέρες για 2 άτομα στους Δελφούς και την Αράκοβα. Για να πιείτε νερό από την Κασταλία πηγή που έκανε διάσημη την Βυθία. Για να συναντήσετε τον μοναδικό